Καλημέρα. Καλημέρα. Πάμε τη βόλτα μας. Την πρωινή. Καλημέρα στα παιδιά. Καλημέρα, βέβαια η ώρα κοντεύει 1:30, αλλά ας πούμε ότι είναι καλημέρα. Θα πούμε είναι μέρα και πίνουμε καφέ. Και είναι καλή, γιατί σήμερα ξεκίνησε η άδειά μου. Και τι ήταν το πρώτο που έκανα με το που ξεκίνησε η άδεια? Νυχάκια! Δείξε παιδί μου, δείξε. Εδώ. Ναι. Έκανα και πόδια, αλλά δεν σας τα δείχνω τώρα. Χρώμα. Χρώμα φυστική, για να ταιριάζει με το σοτσάκι πήρα το καινούριο. Έτσι. Βέβαια φοράς το κόκκινο σήμερα. Ναι. Εντάξει, συγγνώμη. Χαζούλα. Εντάξει. Ναι, κορίτσι μου. Ξεκίνησε εκτός από την άδειά σου, ξεκίνησε και το εγκεφαλικό μου. Αλεξάνδρα, εκτός από το ότι ξεκίνησε η άδειά σου, ξεκίνησε και ένα Σαββατοκύριακο. Yes. Και εμείς τα Σαββατοκύριακα βλογκάρουμε. Εσύ που είσαι υπεύθυνη εκδηλώσεων και λοιπόν δραστηριοτήτων Και δρόμενων. Έχουμε κάτι για σήμερα. Λοιπόν, σήμερα έχει γιορτή του ψαρά, εδώ στο Πλόχιγγεν. Στην καλύβα του ψαρά. Στην καλύβα του ψαρά που έχουμε πάει ξανά την Πρωτομαγιά που ψήνανε και φάγαμε το ωραίο το μπριζολάκι στα κάρβουνα. Θέλαμε πολλά χρόνια να πάμε, δεν το είχαμε ξανακαταφέρει να πάμε εκεί, οπότε θα πάμε σήμερα να δούμε πώς είναι αυτό το πανηγύρι του ψαρά και τι τρώνε εκεί πέρα ο ΕΟ. Λοιπόν, ρίχνω σήμα εκπομπής και τα λέμε εκεί. Πήγαμε! Κατεβήκαμε εδώ στην καλύβα του ψαρά και γίνεται ένας πανικός. Πάρκινγκ δεν βρήκαμε, όλα φύσκα. Οπότε πάμε στην άλλη μεριά του πάρκου να δούμε την τύχη μας και εκεί. Αλλιώς η Αλεξάνδρα θα της δώσω ένα σουβλάκι, έτσι, ένα στικ να κρατάει και θα μείνει με την όρεξη. Λοιπόν, πάμε από την άλλη να δούμε.
Λοιπόν, αγαπητοί, τελικά βρήκαμε θέση. Βρήκαμε. Πάμε τώρα να δούμε αν θα κάτσουμε ή αν θα φύγουμε. Ναι. Wow! Έτοιμες? Το τσίπουρο λοιπόν. Έχει, θες να φέρω και 2 ποτηράκια τσίπουρο? Γερμανικό. Γαριδούλες, πατατούλες, καλαμαράκια με τζατζίκι. Λοιπόν, να φέρω και 2 ποτηράκια τσίπουρο. Τι θέλεις? Ένα σπέτσι θα φέρεις. Εντάξει, πάω. Γεια μας. Αχ, γλυκό. Λοιπόν, Αλεξάνδρα, Λοιπόν, Αντιγόνη. πήραμε δρόμο επιστροφής. Ναι, φτάνει. Χορτασμένες. Χορτασμένες, δόξα τω Θεώ. Θα έλεγα ότι η καλύβα του Ψαρά με τη γιορτή του ήταν μέσα στο κόνσεπτ. Φουλ, όντως, και δεν το περίμενα. Η αλήθεια είναι. Να, τελικά που το είδαμε. Ναι, είχε παιδιά, όπως είδατε, εμείς φάγαμε Καλαμαράκια γαριδούλες. και πατατούλες, εντάξει, πάντα. Η πατάτα είναι πάντα, παιδιά. Τσίπουρο δεν είχαμε, αλλά δεν πειράζει, το ξεπερνάμε. Δεν πειράζει. Είχες ωραία θέα το ποτάμι όμως. Είχαμε ωραία θέα το ποτάμι. Και ωραία. Είχαμε μουσικούλα. Και ευτυχώς, τι άλλο, φυσούσε. Διαλέξαμε καλή θέση. Ναι, φυσούσε και ήταν ωραία. Ήτανε ανεκτικά. Τώρα βέβαια από εδώ που φεύγουμε δεν φυσάει τίποτα. Σας δείξω, είμαστε κάτω από μία καρυδιά. Τίγκα το καρύδι. Ναι, αυτή είναι καρυδιά. Απέναντι έχει μια μιλιά. Και περνάει το τρένο.
πέρασε και το τρένο. Αυτά. Πάμε σπίτι για meditation. Πάμε να δροσιστούμε, να δούμε τι κάνουν και τα τζουτζούκια. Τα αφήσαμε με αναμυστήρα πάντως, δεν τα αφήσαμε έτσι. Με το φακύρι μείναν. Με το φακύρι. Πάμε κι εμείς στο φακύρι αγκαλιά. Να φακυρωθούμε όλοι. Να κάνουμε meditation. Φύγαμε. Άντε, θα χωνέψουμε κιόλας μέχρι να πάμε στο αυτοκίνητο. Tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop, as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The laughs so loud as the hours pass. We're gonna do. Έλα, σηκώ, έλα. We wanna chase. Η γέφυρα κάθε χρόνο και χειρότερα. Κάτι με λέει τελευταία φορά την περνάμε. Οπότε δεν ξαναπερνάμε αν δεν κάνουν αναστήλωση. Sleep never stop as we shout from the top. We're gonna be. We're gonna be two hearts running wild. Το meditation δεν ήταν βαθύ. Τι έλεγες στο meditation? Έλεγα ότι το meditation, Αλεξανδρούλα μου, δεν ήταν πολύ βαθύ γιατί δεν έχουμε χρόνο. Γυρίσαμε 4,5 ώρες στο σπίτι. Οπότε δεν απέμεινε και πολύ ωρίτσα για χαλάρωση. Καμιά ωρίτσα προλάβαμε ίσα-ίσα. Μια χαρά ήταν, όσο έπρεπε. Εντάξει, έτσι κι αλλιώς δεν είχαμε φάει και βαριά ιδιαίτερα. Όχι. Απλά αυτό που είπα στην Αντιγόνη κάποια στιγμή off camera είναι ότι οι περισσότεροι παίρναν αυτό το ψάρι στη σούβλα, να το πούμε έτσι, σε αυτό το Stick. stick, το οποίο μάλλον ήταν σκουμπρί, δεν ξέρουμε. Ή σκουμπρί ή πέστροφα. Ναι, ένα από τα δύο πάντως ήταν μεγάλο, με το συμπάθειο. Γενικότερα οι Γερμανοί τρώνε πολύ το σκουμπρί. Ναι, και το παίρνανε πάρα πολύ κόσμος. Εμείς στην αρχή δεν ξέραμε, δεν μας έκανε κάτι σε ό,τι θέλουμε να το δοκιμάσουμε. Αλλά μετά... Μας πήραν τα ντουμάνια. Μύριζε ωραία το ψημένο ψαράκι στο κάρβουνο. Εμείς πάλι είχαμε φάει ήδη, είχαμε χορτάσει και έτσι είπαμε ότι... Τώρα που ξέρουμε ότι είναι ωραία η γιορτή του ψαρά, θα πηγαίνουμε κάθε χρόνο. Οπότε έχουμε ευκαιρία να δοκιμάσουμε και το ψάρι τους στη σούβλα. Έτσι. Οπότε επιφυλασσόμεθα για του χρόνου για τη γιορτή του ψαρά. Φέτος ήταν αναγνωριστική. Φέτος δεν ξέραμε, πήγαμε πρώτη φορά. Και είδαμε ότι τελικά είναι ωραία. Και όντως είναι η γιορτή του ψαρά, γιατί έχει ψαρικά και θαλασσινά. Ναι, και είχε και ωραία μουσικούλα. Ήμασταν και σκιά. Τώρα, είμαστε στην ώρα του καφέ, για να ανοίξει λίγο ματάκι. Είμαστε στον καφέ και μετά τα σχέδια έχουν να κάνουμε σκουπίδια και να πάμε τα σκυλάκια βόλτ. Αλλά μια που είπαμε σκουπίδια... Και επειδή μας ζητήσατε στα σχόλια άτομα που ζείτε στη Γερμανία και όπως εμείς έτσι και εσείς παλεύετε να καταλάβετε πώς διαχωρίζουν αυτά τα έρματα σκουπίδια στη Γερμανία. Ειδικά οι καινούργοι.
Και μην φανταστείτε ότι μετά από τόσα χρόνια ξέρουμε κι εμείς 100%. Το παλεύουμε κάθε φορά να είμαστε σωστές. Εντάξει. Κοίτα, για ό,τι δεν είσαι σίγουρος, το μαύρο κάδο. Ναι, είναι ένας κανόνας. Δεν ξέρω κατά πόσο υπάρχει θέμα σε αυτό. Δεν το γνωρίζω πόσο αυστηρή είναι η εταιρεία απορριμμάτων στη Γερμανία. Για να μην ξεχάσουμε κάτι, τα έχουμε εδώ σημειωμένα. Ξεκίνα, κυρία Αλεξάνδρα. Λοιπόν, θα ξεκινήσω τους κάδους έναν. Πρώτα απ' όλα έχουμε τα προϊόντα που παίρνουμε από τα σούπερ μάρκετ που είναι επιστρεφόμενα με pfand, που είναι ο συνήθως πλαστικά και γυάλινα μπουκάλια και κουτάκια από αναψυκτικά, μπύρες και ούτω καθεξής. Αυτά όλα έχουν ένα ειδικό σήμα επάνω, κατά κανόνα, ή γράφουν στα γερμανικά με pfand. Δηλαδή υπάρχει κάπου επιγραφή που να μπορεί να καταλάβει κάποιος, άμα το κοιτάξει λίγο παραπάνω στην ετικέτα, ότι επιστρέφεται το προϊόν. Όταν πιείτε τα νεράκια, μαζεύετε τα μπουκαλάκια, δεν τα πετάμε, ούτε τα σπάμε, τα έχουμε σε καλή κατάσταση. Μαζί με το καπάκι αυτούσια, όπως τα πήραμε. Πηγαίνουμε στο σούπερ μάρκετ που έχει το ειδικό μηχάνημα και ένα-ένα τα περνάμε μέσα. Και μετά στο τέλος μας βγάζει ένα χαρτάκι αυτό, ότι μας επιστρέφουν τα 50 σέντ, ποσό. Ναι, τώρα ας πούμε άμα ήταν 6 μπουκάλια νερού, είναι 25 σέντ το μπουκάλι επί 6, 1,5 ευρώ. Ναι, εγώ είπα ένα παράδειγμα, ναι. Μην μπερδεύεσαι. Υπάρχουν και κάποιες περιπτώσεις, όπως π.χ. άμα πάει κάποιος σε μία κάβα, η οποία κάβα στη Γερμανία δεν έχει μόνο ποτάκια, κρασιά και αυτά, έχει και νερά σε κάσες μεγάλες. Έχει που είναι 25, 12, οτιδήποτε. Έχει και αναψυκτικά, έχει οτιδήποτε. Εκείνα πάνε μαζί με την κάσα και άμα τα πάμε πίσω σε τέτοιο κατάστημα, ο συνήθως δεν έχει μηχάνημα, τα δίνεις εκεί στο πολιτή και σου δίνει χαρτί ή τα χρήματα ανάλογα επί τόπου πίσω ή άμα αγοράσεις κάτι το συμψηφίζει. Αυτό με το pfand γίνεται επίσης και σε γιορτές και πανηγύρια. Ναι. Άμα είναι να πας να πάρεις μπύρα ή κρασί, το ζεστό οτιδήποτε. κρασί στις χριστουγεννιάτικες αγορές, που σου χρεώνουν το ποτήρι μεν, αλλά όταν πίνεις το ποτό σου, την μπύρα σου ή το κρασί σου, επιστρέφεις το ποτήρι πίσω και σου δίνουν τα λεφτά για το ποτήρι. Ναι, είναι μια επιλογή αυτό, όπως είναι και στα γήπεδα π.χ. Επιλέγεις εσύ άμα θες να κρατήσεις το ποτήρι, άμα είναι κάτι ιδιαίτερο, Ναι. ή άμα θες να το επιστρέψεις γιατί έχεις άλλα 150 από τις προηγούμενες ίδιες γιορτές ή από τις προηγούμενες φορές που πήγες στο γήπεδο και είχες το ίδιο ποτήρι και ούτω καθεξής. Δεν χρειάζεται 10 ποτήρια να τα κρατήσεις, δεν τα αγοράζεις εκείνη τη στιγμή, είναι επιστρεφόμενα. Εσύ επιλέγεις άμα θα το επιστρέψεις βέβαια. Ναι. Φαντ έχει στις καλές γιορτές, έχει φαντ και πολλές φορές ακόμα και για το πιατάκι, για οτιδήποτε μπορεί να έχει. Είναι ανάλογα την περίπτωση, το γράφει. Συνήθως είναι τα ποτήρια και είναι τα γυάλινα και αυτά. Δεν είναι... Ναι, γυάλινα, πλαστικά, χοντρό πλαστικό, οτιδήποτε. Τα γράφει πάντως. Πάμε στο επόμενο. Πάμε. Επόμενος κάδος είναι ο κίτρινος κάδος. Εμείς στη δική μας πολυκατοικία δεν έχουμε κίτρινο κάδο. Έχουμε μόνο τις κίτρινες σακούλες που μας δίνει ο Δήμος. Εκεί μέσα μπαίνουν τα ανακυκλώσιμα πλαστικά, αλουμίνια, τέτραπακ και υπάρχουν πολλές φορές συσκευασίες που είναι απ' έξω χαρτί και από μέσα πλαστικό. Ο συνήθως είναι τα τέτραπακ, αλλά υπάρχουν ας πούμε και φάκελοι. Εγώ προσωπικά τα πετάω και αυτά εκεί πέρα. Και μέχρι στιγμής δεν μας επιστρέψαν κάτι πίσω να πούν δεν το παίρνουν. Τα πακέτα από τα τσιγάρα, για κάποιο λόγο. Τώρα προφανώς επειδή έχουν μέσα το αλουμίνιο και απ' έξω το πλαστικό, τα ξεχωρίζουν μετά αυτά στις υπηρεσίες της ανακύκλωσης, οι υπάλληλοι και τα μηχανήματα. Γενικώς, αν κοιτάξετε πάνω στους κάδους ή πάνω σε αυτές τις κίτρινες σακούλες, αναγράφονται και τα περισσότερα πράγματα που μπορεί κάποιος να πετάξει εκεί μέσα. Κοίτα, τώρα άμα πετάξεις κονσέρβα και έχει γύρω-γύρω το χαρτάκι της, Δεν το βγάζεις. δεν το βγάζεις. Όχι. Ας πάμε στο επόμενο. Στο μαύρο κάδο, τον αγαπημένο. Ναι. Ο μαύρος κάδος είναι για όλα τα υπόλοιπα σκουπίδια. Έτσι το λέει και η γερμανική ορολογία. Restmüll. Δηλαδή, ό,τι δεν μπαίνει στο κίτρινο, ό,τι δεν μπαίνει στο μπλε, ό,τι δεν μπαίνει στα μπιο, ό,τι δεν είναι γυαλιά, ό,τι δεν είναι ανακυκλώσιμες συσκευές που τις πας πίσω στα καταστήματα, πάει στο μαύρο κάδο. Είναι σκουπίδια που μπορεί να έχουν υπολείμματα τροφίμων, π.χ. σακούλες που έχουν μέσα, ήταν από συσκευασία κρέατος και έχουν μέσα ακόμα από το κρέας.
γιατί δεν θα κάτσουμε, δεν καθόμαστε να την πλύνουμε, θα την πετάξουμε, αλλά είναι και γενικώς για σκουπίδια που δεν μπορούν να μπουν πουθενά αλλού. Και μετά είναι τα σκουπίδια του μπάνιου. Ναι, τα σκουπίδια του μπάνιου, τα από τσίγαρα, οτιδήποτε δεν μπαίνει σε άλλο κάδο. Απλά. Ναι, αλλά δεν έχεις πει τι έχουν οι υπόλοιποι κάδοι. Ναι, τώρα το πάω με τη σειρά που τα σημείωσα για να μην το ξεχάσω, αλλά Εντάξει, θα κύριε δείτε μου. τι έχουν οι υπόλοιποι κάδοι. Λοιπόν, ο επόμενος κάδος. Και γενικότερα είπαμε στο μαύρο κάδο ότι σας μπερδεύει και δεν ξέρετε πού να το βάλετε, σε ποιο κάδο, θα πάει στο μαύρο και τελείωσε. Ναι, επίσης λέει, στο μαύρο κάδο λέει μπαίνουν επίσης παλιά ρούχα, αν δεν πάνε για δωρεά, δηλαδή για άμα πέταμα. είναι διαλυμένα ρε παιδιά, όχι απλά το φόρεσα, το βαρέθηκα και το πετάω, γιατί θα πούμε και για τα ρούχα. Ναι. Αν είναι όμως έχουμε κάποιο τρίπιο, ξεφτισμένο, διαλυμένο ρούχο που πλέον δεν μπορεί να το φορέσει άνθρωπος ούτε να διορθωθεί, το πετάμε στα μαύρα. Κουτιά πίτσας, φελιζόλ, ξύλινα αντικείμενα. Οπότε τα κουτιά πίτσας πάνε στο μαύρο, όχι στο... Ναι, κάναμε κι εμείς, μαθαίνουμε κι εμείς κάτι καινούριο. Βρε τι μαθαίνει. Φελιζόλ, ξύλινα αντικείμενα κτλ. Αυτά μπαίνουν όλα στο μαύρο. Πάμε Ναι. στον επόμενο κάδο. Ο μπλε κάδος, εδώ ο μπλε κάδος είναι για τα χαρτιά. Μόνο. Αποκλειστικά και μόνο. Τι εννοούμε χαρτιά? Περιοδικά, εφημερίδες, διαφημιστικά φυλάδια, χάρτινες αυγοθήκες, πεπιεσμένο χαρτόνι, καθαρά χάρτινα πακέτα, τα οποία έχουμε σπάσει και ούτω καθεξής. Ήθελα να πω επίσης ότι για εφημερίδες και παλιά περιοδικά, Ναι, εκτός ότι τα πετάμε στο μπλε κάδο, που είναι για τα χαρτιά, μπορούν άλλοι τα μαζεύουν και έρχονται... π.χ. η Χαν, όπως λέμε, η Χαν, ο χριστιανική αδερφότης νέων της περιοχής, γιατί έχουμε και εμείς πίσω, ένα τετράγωνο πιο πίσω, έχει και εδώ χριστιανική αδερφότης νέων. YMCA, ακριβώς αυτό. Έχουμε, μαζεύονται τα παιδάκια κάθε απόγευμα. Προχθές Ναι. τα πιτσιλούσαν με το λάστιχο. Έρχονται και τα παίρνουν μια φορά το χρόνο, μια φορά το εξάμηνο. Δεν ξέρω, είναι κάποιες φορές μέσα στο χρόνο, ανακοινώνουν τις ημερομηνίες, ο συνήθως είναι Σάββατο. Βλέπουμε, ο συνήθως Γερμανοί είναι αυτοί που διαβάζουν τις πολλές εφημερίδες, περιοδικά και αυτά, τα μαζεύουν σε πακετάκια, ωραία δεμένα με σπάγκο και τα βγάζουν έξω και τα μαζεύουν τα παιδιά με ένα pick-up truck και μετά Ναι, με ένα τα φορτηγό. δίνουν, τώρα κάτι μαζεύουν για εδώ πέρα, για τη Χάν, δεν ξέρουμε τι ακριβώς παίρνουν γι' αυτό, αλλά κάτι τους δίνουν εκεί που τα πάνε. Ναι, τέλος πάντων. Πάντως γίνεται και αυτό, άμα έχεις πολλή εφημερίδα και πολύ περιοδικό. Τώρα εμείς... Ναι, πέραν αυτού, όταν έχουμε πολλά μεγάλα χαρτόνια, όπως π.χ. εμείς πήραμε τις σιταριέρες τώρα, άσχετα που σε εμάς είχε χώρο και τα βάλαμε στο δικό μας μπλε κάδο, κανονικά όμως, όταν είναι πολλά, π.χ. όταν μετακομίζει κάποιος Και έχει πολλά και χαρτόνια. έχει πάρα πολλά χαρτόνια, συσκευασίες και το καθεξής, για να μην γεμίσει λοιπόν από ένα σπίτι, ενώ είναι για 25 αυτός ο κάδος και περνάνε μόνο μία φορά το μήνα, γιατί αυτό είναι, τον υπόλοιπο μήνα τα μαζεύουμε στο μπαλκόνι, δεν έχουμε που να τα βάλουμε όταν είναι γεμάτος ο κάδος. Για να μην γίνεται λοιπόν αυτό και να είναι δίκαιο απέναντι σε όλους, υπάρχει η επιλογή στη Γερμανία, έχει σε διάφορες περιοχές, όπως και σε εμάς εδώ 1 χιλιόμετρο πιο πάνω, να πάει κάποιος ο ίδιος στη χωματερή και να πάει αυτά τα χαρτόνια απευθείας εκεί. Και πολλά άλλα πράγματα. Αν έχουμε κάποιο ψυγιάκι, κάποια μικρή ηλεκτρονική συσκευή παλιά ή οτιδήποτε άλλο, έχουμε την Παλιές επιλογή. οθόνες, χαλασμένες, Ναι. παλιούς υπολογιστές. Έχει τύχει να πάμε, π.χ. μια καφετιέρα Παιδιά, κάποτε. πάντως που πήγαμε μια φορά, εγώ νόμιζα ότι γίνεται χαμός εκεί πέρα. Είναι πολύ οργανωμένα. Πηγαίνεις με το αυτοκίνητο, έχει χώρο για να μπορείς να είσαι με το αυτοκίνητο, να το βάλεις στο αυτοκίνητο έτσι ακριβώς. Μπροστά στο κοντέινερ. Ναι, να μην έχεις πολύ, ούτε κουβάλιμα ούτε τίποτα. Από το πόρπαγκας κατευθείαν. Στο κοντέινερ και τέλος. Είναι Και έφυγε. πιο πολύ είναι το πέρα δόθε παρά το να τα πετάξει κάποιος. Ναι. Αν έχετε, πώς λέγονται Αλεξάνδρα, αυτά τα σημεία τέτοιο. Τα λένε Mülldeponie. Κοιτάξτε τα. Έχει ιστοσελίδες από τις εταιρείες για τα απορρίμματα. Παλιά μας μοιράζανε εμάς στην περιοχή μας κάθε χρόνο ένα βιβλιαράκι που τα έγραφε και εκεί όλα αναλυτικά. Τώρα πλέον είναι όλα ψηφιακά. Έχει και application, τουλάχιστον στη δική μας περιοχή, που γράφει μέσα και τις ημερομηνίες πότε περνάνε τα εκάστοτε σκουπίδια. Εκεί μέσα
γράφει και πού έχει στην περιοχή σας χωματερή για αυτό που θέλετε να πετάξετε. Γιατί έχει άλλη χωματερή μπορεί να είναι για τα χαρτόνια, άλλη μπορεί να είναι για μικροσυσκευές, άλλη μπορεί να είναι για έπιπλα παλιά. Έχει πολλών ειδών. Ναι, λέει, στο μπλε κάδο λέει δεν πετάμε πακέτα με την πράσινη κουκίδα. Ναι, γιατί αυτά είναι για το κίτρινο. Όπου έχει την πράσινη κουκίδα, αυτό το τριγωνάκι της ανακύκλωσης, πάει στην κίτρινη σακούλα ή στον κίτρινο κάδο αναλόγως. Δεν πετάμε κουτιά γάλακτος ή χυμού, κυρόχαρτο, καρμπόν. Επίσης δεν πάνε στο μπλε κάδο χαρτοπετσέτες και λερωμένα κουτιά πίτσας. Αν δεν είναι λερωμένο το κουτί πίτσας και μέσα είναι καθαρό, απλά πήραμε την πίτσα, τη φάγαμε και απλά είναι ένα σκέτο χαρτόνι, μπορούμε να το πετάξουμε. Ο καφέ κάδος, γενικώς για τα βιοδιασπόμενα, για τα τα βιολογικά απόβλητα. Εμείς αυτό το κάδο δεν το χρησιμοποιούμε. Ναι, αυτό το κάδο δεν το χρησιμοποιούμε γιατί πρώτον δεν έχουμε τόσα πολλά και δεν έχουμε και τρόπο να τα αποθηκεύσουμε στην κουζίνα, όπως μερικοί έχουν ένα μικρό ειδικό κάδο για τα και τα πετάνε μετά εκεί πέρα. Ναι, και δεύτερον, επειδή υπάρχουν πολλά βιολογικά απόβλητα τα οποία δεν μπορούν να μπουν σε αυτό τον κάδο και δεν τα μερικές φορές δεν μπορούμε να τα ξεχωρίσουμε τόσο καλά. Φρούτα, λαχανικά, φλούδες, τσόφλια, λουλούδια, υπόλοιπα καφέ, π.χ. κάνουμε τον εσπρέσο και πετάμε το καφέ μετά, φακελάκια τσαγιού, αποφάγια κτλ. Τι δεν μπαίνει μέσα όμως? Στάχτες και από τσίγαρα που μπαίνουν στο μαύρο, ξύλινα αντικείμενα, απορρίμματα κατοικιδίων, πέτρες, άμμος, σκόνη, υφάσματα και οι σακούλες της ηλεκτρικής σκούπας δεν μπαίνουν μέσα. Επίσης, αυτό που ήταν σε εμάς το πρόβλημα πριν μερικά χρόνια με κάποιους ένοικους που το κάνανε από άγνοια, δεν μπαίνουν και μέσα σε πλαστική σακούλα. Ακόμα και αν η σακούλα λέει βιοδιασπόμενη, που υπάρχουν ειδικές σακούλες για τον τον κάδο, οι υπάλληλοι, επειδή δεν μπορούν να ξεχωρίσουν ποια είναι τελικά η σακούλα που είναι για τον κάδο και ποια δεν είναι, δεν παίρνουν τον κάδο άμα υπάρχει έστω και μία τέτοια σακούλα μέσα. Ναι. Και το κακό είναι ότι πληρώνει πρόστιμο μετά όλη η πολυκατοικία. Δεν μας παίρναν τα σκουπίδια, τα Μήνες. Ήτανε 2 κάδοι γεμάτοι και δεν τα πέρανε. Και τελικά τους βρήκαμε αυτούς που το κάνανε. Τους βρήκαμε, ήταν βέβαια και από τη δίπλα πολυκατοικία. Τώρα να πούμε βέβαια για το σωστό του πράγματος ότι με τη δίπλα πολυκατοικία έχουμε κοινά σκουπίδια και ας είναι σε ξεχωριστά σημεία, μαζί τα ξεκαθαρίζουμε. Ναι, τέλος πάντων, το θέμα είναι ότι ήταν ένα ζευγαράκι νεαροί και που δεν ήξεραν. Δεν ήξεραν γιατί τους πετύχαμε ρε παιδί μου και ρωτήσαμε και τους και είχα λέει παίρνουμε ειδικές σακούλες για τον κάδο τον Ναι. Και μετά και η Αλεξάνδρα δεν ήξερε να του πει τίποτα. Μα δεν ήξερα ότι δεν επιτρέπονται, δεν μπορεί να το εξοχωρήσει αυτό μετά... οι υπάλληλοι. Και λέω, άμα είναι για τον ρε παιδιά, τι να σας πω, και δεν μετά ξέρω. Εγώ κάπου έμαθα και μου είπανε ότι ακόμα και αυτές οι σακούλες δεν τις παίρνουν. Είχαμε αυτό το πρόβλημα και στο τέλος φτάσαμε σε σημείο να πληρώσει όλη η πολυκατοικία ένα μεγάλο πρόστιμο και να μας φέρουν και δεύτερο κάδο και να πληρώνουμε πλέον τα διπλά. Απλά τα πράγματα. Πάμε στα γυαλιά. Τώρα πάμε στα γυαλιά. Γιατί και τα γυαλιά, όπως και στην Ελλάδα πλέον εδώ και πολλά χρόνια, τα ανακυκλώνουμε χώρια. Και έχουμε 3 κάδους εδώ, όχι 1, 3. Γιατί τα ξεχωρίζουμε σε διάφανο γυαλί, δηλαδή λευκά τα λένε εδώ, σε πράσινο γυαλί και σε καφέ γυαλί. Εδώ που πετάμε όλα τα γυάλινα μπουκάλια που κάποτε περιείχαν κρασί, αλκοόλ, λάδι, άρωμα, κολόνια, φάρμακα, μαρμελάδες, τουρσί κτλ. Δηλαδή όχι μόνο μπουκάλια και βάζα. βάζα. Ναι, μπουκάλια, βάζα. Μπουκάλια και βάζα και αυτό είναι Ναι, μόνο. στα φάρμακα είναι μπουκαλάκια μικρά, οτιδήποτε, από τις κρέμες στα γυάλινα, όλα αυτά. Κάποια στιγμή παρατήρησα ότι σε εμάς τους κάδους αυτούς επάνω έγραφε ότι πετάξτε τα μαζί με τα καπάκια. Οπότε άρχισα μετά από κάποιο σημείο και εγώ να τα πετάω με τα καπάκια. Πιθανώς από περιοχή σε περιοχή να αλλάζει αυτό. Δεν ξέρω. Απαγορεύεται να πετάξουμε μέσα σε αυτούς τους κάδους γυάλινα ποτήρια, πιατικά, φλιτζάνια, θραύσματα από καθρέφτη, τζάμι, λάμπες ή γυαλί που περιέχει μόλιβδο. Και επίσης, άμα το βαζάκι επάνω έχει την ετικέτα του, φυσικά δεν τη βγάζουμε. Την αφήνουμε και το πετάμε έτσι όπως είναι. Πάμε επόμενο στα ηλεκτρονικά μπαταρίες και λάμπες. Εδώ τι γίνεται. Σε όλα τα καταστήματα που πουλάνε μπαταρίες, λαμπτήρες, ηλεκτρονικές συσκευές και το καθεξής, υπάρχουν κάδοι και π.χ. στο Expert εδώ στην περιοχή μας που πήγαμε μια φορά
να επιστρέψουμε κάτι κι εμείς, έχει μέχρι και κοντέινερ που μπορείτε να πάτε να πετάξετε τις μπαταρίες σας, τους λαμπτήρες σας, τις ηλεκτρονικές συσκευές σας και ούτω καθεξής. Επίσης, σε όλα τα σούπερ μάρκετ έχω δει για μπαταρίες να έχει ειδικό κάδο για να τις πετάξει κάποιος, όπως επίσης και στα ντροκερί μάρκετ. Τα ντροκερί μάρκετ, για να καταλάβουν όσοι δεν ζουν στη Γερμανία, είναι π.χ. όπως βλέπουμε σε αμερικάνικες ταινίες τα drug stores, όπου δεν έχει drugs, έτσι, δεν έχει δηλητηριώδεις χημικές ουσίες, ας πούμε, έχει καλλυντικά, έχει είδη υγιεινής, απορρυπαντικά. Σαμπουάν, αφρόλουτρα, γενικό... Ναι, είναι είδη υγιεινής, απορρυπαντικά, έχει και καλλυντικά, μπορεί να έχει και σχολικά, έχει τέτοια πράγματα. Έχει ωραίες σοκολάτες, έχει όλα τα ζελεδάκια. Καλά, ναι, στο δικό μας εδώ στο Πλόχιγεν έχει όλα τα υγιεινά. Εγώ για τα ζελεδάκια ήρθα. Βασικά δεν είναι ζελεδάκια, είναι φρουτάκια. Και εγώ τις βιταμίνες μου... Καλά δεν μιλάω, άλλο συνεχίζει. Θα είναι οι βασικές πληροφορίες για την ανακύκλωση Γερμανίας. Σίγουρα υπάρχουν και άλλα πράγματα, όπως π.χ. τα ρούχα. Υπάρχουν σε πολλά σημεία, είτε μπροστά στη Χάν σε εμάς εδώ, είτε δίπλα στα γυάλινα σε εμάς εδώ στην περιοχή. Μπορεί σε εσάς να είναι μόνα τους κάπου με κάποιοι μεγάλοι κάδοι που είναι για τα ρούχα και υφάσματα, όχι μόνο ρούχα και υφάσματα που μπορούν να επαναχρησιμοποιηθούν και παπούτσια, τα οποία υποτίθεται τα δίνουν σε οικογένειες που τα έχουν ανάγκη. Δηλαδή τα παίρνουν, τα πλένουν, τα επιδιορθώνουν άμα χρειαστεί και τα δίνουν σε οικογένειες που τα έχουν ανάγκη. Κάθε κάτοικος της Γερμανίας, κάθε νοικοκυριό να το πούμε έτσι, όχι κάθε κεφάλι, κάθε νοικοκυριό, έχει το δικαίωμα μία φορά το χρόνο να πετάξει μεγάλες ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές ή επιπλά παλιά, τα λεγόμενα Sperrmüll, δωρεάν και γίνεται ως εξής. Παλιά, σε αυτό το βιβλιάκι που μας δίνανε υπήρχε μέσα ένα χαρτάκι, το οποίο το συμπληρώναμε και το στέλναμε στην εκάστοτε υπηρεσία και ξέραμε ότι σε 2 εβδομάδες θα έρθουν να τα πάρουν η υπηρεσία δωρεάν μπροστά από την πολυκατοικία. Σε συγκεκριμένο σημείο τα αφήνουμε ως συνήθως. Και στην Ελλάδα γίνεται αυτό, παίρνεις το Δήμο και τους λες θα κατεβάσω μια ολόκληρη κρεβατοκάμαρα, ντουλάπες, τέτοια όλα αυτά. Είμαι στην τάδε διεύθυνση και έρχονται και τα μαζεύουν. Εντάξει, τώρα με τα σκουπίδια. Νομίζω ότι τώρα τα είπαμε όλα. Αν ξεχάσαμε κάτι, ας βοηθήσει ο ένας τον άλλον. Εμείς λέμε κάποια, αν εσείς ξέρετε περισσότερα ή καλύτερα ή να μας διορθώσετε, γενικότερα ας μοιράσουμε τη γνώση και ας βοηθήσουμε ο ένας τον άλλον. Για να κάνουμε όλοι μαζί μια καλή ανακύκλωση. Έτσι. Όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά. Σε θάλασσες και ακτές. Σε λίγο θα έρθει και ο Γλάρος. Καλοκαίρι. Μας περιμένουν οι χαρές της θάλασσας, της καθαρής θάλασσας. Γι' αυτό προσέξτε, όχι σκουπίδια, όχι πλαστικά σε θάλασσες και ακτές. Για να μπορούμε να χαιρόμαστε όλοι μας την καθαρή θάλασσα και αυτό το καλοκαίρι. Αυτά. Τώρα πάμε να κάνουμε σκουπίδια για να βγουν και τα παιδάκια. Πάμε. Τα μαύρα θα κάνουμε τώρα. Μαύρα θα κάνουμε. Some time later. Γυρίσαμε. Έξω είναι ωραία, έχει δροσούλα. Ευτυχώς. Ευτυχώς, ναι. Σήμερα γενικότερα η μέρα ήταν λίγο δροσερή. Σχετικά, είχε λίγο, όχι πολύ δροσιά, αλλά λίγο φυσούσε εκεί που ήμασταν, δεν βασανιστήκαμε. Ναι. Και τώρα στη βόλτα των σκύλων και τα σκυλάκια δεν βασανιστήκανε. Η βόλτα τελείωσε. Η βραδιά θα συνεχιστεί στο μπαλκόνι, να απολαύσουμε τη δροσιά. Ναι, ναι. Ελπίζουμε να περάσετε καλά στην καλύβα του Ψαρά μαζί μας. Ελπίζουμε να σας φάνηκαν χρήσιμες οι πληροφορίες για το σύστημα ανακύκλωσης στη Γερμανία. Και εμείς θα τα πούμε στα επόμενα.
Για του σατανά. Τι έχουμε εδώ. Καλούδια. Μαζεδάκι για κρασάκι. Μαζεδάκι για κρασάκι. Στην υγειά μας.